Καλημέρα και καλό μήνα. Και σήμερα, πρώτο και σοβαρό ζήτημα, το ζήτημα της υγείας. Το ΕΣΥ διαλύεται. Η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη ως πρώτη προτεραιότητα, από ό,τι βλέπουμε, έχει βάλει τη διέλυση του ΕΣΥ και το δουλεύει συστηματικά. Όλες οι δομές υγείας των νησιών μας είναι απολύτως υποστελεχωμένες και υποχρηματοδοτημένες. Το νοσοκομείο της Σύρου εκπέμπει ΣΟΣ. Το νοσοκομείο της Σαντορίνης καλεί σε πανστρατιά. Το νοσοκομείο της Νάξου με δεκάδες προβλήματα. Όλες οι δομές υγείας των νησιών μας είναι σε τραγική κατάσταση. Το ελικόπτερο του ΕΚΑΒ, που ως βάση έχει τη Σύρο, έχει εξαφανιστεί εδώ και 2 μήνες και δεν έχει δοθεί καμία απάντηση ουσίας και βεβαίως ούτε και λύση από την κεντρική κυβέρνηση. Δεν έχουν απαντηθεί καν οι επιστολές μας προς τους αρμόδιους, στις αρμόδιες αρχές. Ο κύριος Λιονταρίτης 2 μέρες πριν, σε εκδήλωση την οποία έχει οργανώσει ο Σύλλογος Εργαζομένων του Νοσοκομείου Σύρου, έψεξε τους υπαλλήλους ότι μόνο διαμαρτύρονται. Αντί να σταθεί δίπλα τους, δίπλα στον κάθε γιατρό και την κάθε γιατρίσσα, δίπλα στον κάθε εργαζόμενο, στον νησιώτη και στην νησιώτισσα και να διεκδικήσουμε όλοι μαζί αυτά που μας ανήκουν, έρχεται σε αντιπαράθεση και στέκεται απέναντι. Ας μας πει ο κύριος Λιονταρίτης, εφόσον, όπως είπε, όσο είναι η περιφέρεια εδώ, οι λύσεις θα δίνονται, τι έχει κάνει τα τελευταία 5 χρόνια η περιφέρεια στην ουσία και όχι εμβαλωματικά και συμπληρωματικά για να λύσει τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε στα νησιά. Τι έχει κάνει, ας πούμε, για να διεκδικήσει την πληρωμή του μεταφορικού ισοδύναμου, γιατί δεν ξέρω αν έχουν αντιληφθεί το κόστος μετακίνησης του νησιώτη και της νησιώτισσας στην υπηρετική χώρα για τα ζητήματα υγείας. Η διαμονή, η διατροφή του κάθε νησιώτη, γιατί δεν μπορεί να καλύψει τις βασικές ανάγκες στο νησί στο οποίο διαμένει. Ούτε καν στην πρωτεύουσα των Κυκλάδων, ας πούμε, στη Σύρο που βρίσκεται το μεγαλύτερο νοσοκομείο. Ευθύνες έχουμε κι εμείς, που δεν είμαστε δίπλα σε όλα τα καλέσματα των εργαζομένων για να διεκδικήσουμε όλοι μαζί αυτά που μας ανήκουν. Αύριο 5η, 2 Νοεμβρίου, στις 5 το απόγευμα, στην Πλατεία των Φυρών, στις 6 το απόγευμα, έξω από το Κέντρο Υγείας Πάρου και τη Δευτέρα, 6 Νοεμβρίου, στις 6 το απόγευμα, διαδηλώνουμε στην Αθήνα για τα ζητήματα της υγείας. Οφείλουμε να είμαστε όλοι εκεί. Οφείλουμε να ζητήσουμε αυτά που μας ανήκουν σε μας, στα παιδιά μας, αλλά και στους επισκέπτες μας. Στα νησιά μας το χειμώνα δεν μένουν γλάροι, μένουν άνθρωποι που έχουν ανάγκες. Εμείς λοιπόν, πρώτοι από όλους, χέρι-χέρι με τους εργαζόμενους, τους γιατρούς και τους νοσηλευτές, σηκώνουμε τα χέρια μας, σηκωνόμαστε από τον καναπέ μας και διαμαρτυρόμαστε. Ας είμαστε όλοι εκεί.